Δεύτερος γύρος. Δεξί, δεξί. Έτσι θα. Χαμηλά το πόδι, όχι στριφτή. Στο low το πόδι. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Έτσι, ωραία, από μακριά τα συστηματάκια. Και πήγε. Μη σκύβεις μετά. Βλέπε. Πήγε. Δεν θα έχεις το κίνησή σου. Εντελώς καλά. Το δεύτερο ψηλά και πάλι πάνω. Τίποτα. Σωτήρι. Πάμε έξω, ωραία. Κάτω λίγο. Μπράβο. Πήγε. Ρουσί. Πρόσεχε. Άπερκα κεφάλι. Για μην είναι 15 άτομα οδηγίες. Πάμε από μακριά, από μακριά. Έτσι. Σε δεύτερο χρόνο, Χρήστο. Πήγε, όχι, όχι, στη μάχη. Μέσα, έξω. Δώσε χώρο. Χρήστο, δίνε χώρο. Δεν θέλω πάρα από δύο χτυπήματα. Με προσπίζει το πρώτο. Σε δεύτερο χρόνο θα μπει. Τώρα, πήγε. Άλλαξε. Λόγω το θέλω, όχι στριφτή. Όχι τόσο δυνατά, πήγε. Τέλος του αγώνα.